Ζέρντα από το μέλλον εδώ και κάπου εδώ κατάλαβα ότι το mic μου δεν δουλεύει και ήμουνα κάπως έτσι. Θα δείτε στο βίντεο. Επίσης σε κάποια σημεία και το mic μου θα δουλεύει, οπότε μην παραξενιέστε. Προς το τέλος θα σας πει και ο ίδιος ο χαρακτήρας μου από το μέλλον τι θα κάνετε. Ωραία μάγκες, επιστρέψαμε και από ό,τι βλέπετε εδώ πέρα έχουμε εξέλιξη. Έχω κάνει όλο το πάνω σπίτι, όλο εννοώ το πάτωμα, και από εδώ σιγά σιγά κάνω τη σκάλα. Δηλαδή εδώ πουπ και εδώ πάνω θα είναι το πάτωμα. Αυτό εδώ είναι το τέτοιο, το έδαφος. Πώς να σου το πω, δεν ξέρω πώς να το προφέρω. Να ξέρετε, αυτό το βίντεο θα γίνει σε parts, οπότε δεν θα είναι πολύ μεγάλο, γιατί θα είναι σε πολλά parts αυτό εδώ το βίντεο. Θέλω να σας υπενθυμίσω όλοι να κάνετε ένα sub τώρα, γιατί αυτό με βοηθάει να συνεχίζω αυτά τα βίντεο και μου δίνει την υποστήριξή σας. Χωρίς την υποστήριξή σας δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Γι' αυτό κάντε subscribe please. Τα λέμε πάλι σε ένα λεπτό όταν χτίσω αυτό το πάνω. Ωραία μάγκες, επιστρέψαμε. Το από πάνω θα είναι κάπως έτσι. Απλά επειδή θέλει κανένα μισάρο για να τελειώσει, δεν σκοπεύω να σας σταματήσω το βίντεο στη μέση και να κάτσω να το κάνω, γιατί θέλετε να δείτε και κανένα βίντεο. Σε αυτό το σημείο θέλω να πω να κάνετε και ένα subscribe στον Nox, τον φίλο μου, γιατί έχει και αυτός κανάλι και κάνουμε συνεργασία. Χθες τραβήξαμε βίντεο για αυτόν. Θέλω να τον κάνετε όλοι ένα subscribe. Είναι πολύ καλό παιδί, πολύ ευχάριστος, πολύ ωραίος. Επειδή σας είπα ότι θα είναι μικρά επεισοδιάκια, αυτό ήταν το σημερινό επεισόδιο. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε ένα like, ένα subscribe και εμείς δεν χανόμαστε. Μέχρι το επόμενο βίντεο να έχετε ένα καλό απόγευμα.